Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά σε έναν μηχανισμό χειραγώγησης που μπορεί να προκαλέσει απίστευτη σύγχυση. Λέγεται Darvo. Ας δούμε τι ακριβώς είναι. Είναι μια πολύ γνώριμη και πολύ αποπροσανατολιστική στιγμή. Να ξεκινάει μια συζήτηση για κάτι που έκανε κάποιος άλλος και κάπως ανεξήγητα στο τέλος να βρίσκεσαι να απολογίσεσαι. Οι ρόλοι έχουν αντιστραφεί πλήρως και αναρωτιέσαι μα πώς έγινε αυτό. Λοιπόν, αυτή η εμπειρία δεν είναι καθόλου τυχαία. Δεν πρόκειται για μια απλή έντονη διαφωνία που πήρε λάθος δρόμο. Όχι. Είναι μια πολύ συγκεκριμένη στρατηγική, σχεδιασμένη ακριβώς για να προκαλέσει σύγχυση και να αποπροσανατολίσει. Και μόνο το γεγονός ότι αυτό το μοτίβο έχει όνομα είναι το πρώτο τεράστιο βήμα για να το αντιμετωπίσει κανείς. Γιατί ξέρετε, όταν δίνεις όνομα σε κάτι, του αφαιρείς τη δύναμη της αορατότητας. Πάβει να είναι κάτι αόριστο και γίνεται αναγνωρίσιμο. Ας μπούμε λοιπόν στην καρδιά του θέματος. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό το ακρονίμιο, από πού μας έρχεται και τι περιγράφει. Το Darvo λοιπόν είναι ένα αρκτικό λεξό, περιγράφει μια πολύ συνηθισμένη θα έλεγα αμυντική τακτική. Η ψυχολόγος Jennifer Freyd ήταν αυτή που το παρατήρησε, το συστηματοποίησε και του έδωσε αυτό το όνομα το 1997, βοηθώντας έτσι πάρα πολύ κόσμο να καταλάβει τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτές τις περίεργες συζητήσεις. Και εδώ είναι τα 3 βήματα κλειδιά. Άρνηση, επίθεση και αντιστροφή. Είναι μια αλληλουχία τόσο προβλέψιμη που μόλις τη μάθει κανείς, μετά την αναγνωρίζει παντού. Ας τα δούμε τώρα ένα-ένα για να καταλάβουμε πώς λειτουργούν στην πράξη. Το καθένα χτίζει πάνω στο προηγούμενο, δημιουργώντας ουσιαστικά ένα αδιαπέραστο τείχος προστασίας για το άτομο που δεν θέλει να αναλάβει την ευθύνη. Πρώτο στάδιο. Η άρνηση. Εδώ τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Είναι η απόλυτη, η κατηγορηματική άρνηση. Ο θήτης απλώς αρνείται την πραγματικότητα. Θα πει κάτι σαν «αυτό δεν συνέβη ποτέ» ή «αυτά τα βγάζεις από το μυαλό σου». Είναι, θα λέγαμε, η πρώτη γραμμή άμυνας. Αν τώρα η άρνηση δεν είναι αρκετή, η τακτική αλλάζει. Πάμε στην επίθεση. Η εστίαση μετατοπίζεται από την πράξη στο πρόσωπο. Ο θήτης επιτίθεται στην αξιοπιστία, στην ψυχική υγεία, στον χαρακτήρα αυτού που εκφράζει το παράπονο. Η συζήτηση ξαφνικά δεν αφορά αυτό που έγινε, αλλά το πόσο τρελό ή υπερβολικά ευαίσθητο είναι το άλλο άτομο. Και εδώ είναι η κορύφωση της στρατηγικής. Η αντιστροφή. Ο θήτης παρουσιάζει τον εαυτό του ως το πραγματικό θύμα. Η αρχική κατηγορία παρουσιάζεται τώρα ως μια άδικη επίθεση. Και έτσι το αρχικό θύμα καλείται να αμυνθεί για την πληγή που υποτίθεται ότι προκάλεσε στον πραγματικό θήτη. Απίστευτο. Το ερώτημα είναι γιατί αυτή η τακτική λειτουργεί τόσο συχνά. Ποιος είναι ο ψυχολογικός μηχανισμός που την κάνει τόσο ισχυρή. Το μυστικό, το κρίσιμο σημείο εδώ, είναι η σύγχυση. Το Darvo κυριολεκτικά παραλύει το θύμα. Το κάνει να αμφιβάλλει για τη μνήμη του, την κρίση του, ακόμα και για την ίδια του την ψυχική υγεία. Και αντί να επιμένει στο αρχικό του παράπονο, καταλήγει να αμήνεται προσπαθώντας να αποδείξει ότι δεν είναι τρελό ή κακόβουλο. Καλά όλα αυτά, αλλά το να αναγνωρίζει κανείς το πρόβλημα είναι μόνο το πρώτο βήμα, δεν είναι το τελευταίο. Ας δούμε λοιπόν μερικές πρακτικές στρατηγικές για τη διαχείριση μιας τέτοιας κατάστασης. Το πιο σημαντικό είναι ακριβώς αυτό. Μόλις κάποιος συνειδητοποιήσει ότι παρακολουθεί αυτή την αλληλουχία άρνησης, επίθεσης, αντιστροφή, η τακτική χάνει σχεδόν όλη της τη δύναμη. Είναι σαν να βλέπει τα νήματα πίσω από την κουρτίνα του μάγου. Εδώ χρειάζεται μεγάλη προσοχή για να μην πέσει κανείς στην παγίδα. Μην προσπαθείτε να δικαιολογηθείτε, να διαφωνήσετε, να αμυνθείτε ή να εξηγήσετε. Οποιαδήποτε προσπάθεια άμυνας απέναντι σε αυτές τις επιθέσεις, στην πραγματικότητα ρίχνει λάδι στη φωτιά. Τροφοδοτεί τη χειραγώγηση. Η μόνη αποτελεσματική απάντηση είναι η συνεχής επαναφορά της συζήτησης στο αρχικό της θέμα. Ας το συνοψίσουμε λοιπόν σε 3 πρακτικές συμβουλές. Πρώτον, επιμονή. Η συζήτηση πρέπει να επιστρέφει συνέχεια στο αρχικό σημείο. Δεύτερον, αρχεία. Γραπτά μηνύματα, emails λειτουργούν ως αδιάψευστοι μάρτυρες της πραγματικότητας όταν κάποιος προσπαθεί να τη διαστρεβλώσει. Και τρίτον, υποστήριξη. Ένας ειδικός ή ένας καλός φίλος μπορεί να προσφέρει αυτή την εξωτερική επιβεβαίωση που χρειάζεται για να δει κανείς την κατάσταση καθαρά. Και αυτό μας φέρνει στο τελικό συμπέρασμα. Η γνώση αυτού του μηχανισμού είναι πραγματικά το κλειδί για την αποδυνάμωσή του. Και νομίζω αυτό είναι το πιο σημαντικό που πρέπει να κρατήσουμε. Όταν κάποιος χρησιμοποιεί τον Darvo συνέχεια, δεν δείχνει απλώς μια αμυντική στάση. Δείχνει μια βαθιά, ριζωμένη άρνηση να αναλάβει την ευθύνη για τις πράξεις του.
Και χωρίς ανάληψη ευθύνης, καμία σύγκρουση δεν μπορεί ποτέ να επιληθεί με υγιή τρόπο. Η γνώση λοιπόν μας δίνει δύναμη. Μας δίνει τη δυνατότητα επιλογής. Το να καταλαβαίνει κανείς τι συμβαίνει είναι το πρώτο, το απολύτως κρίσιμο βήμα. Το ποιο θα είναι το επόμενο εξαρτάται από πολλές περιστάσεις. Αλλά σίγουρα ξεκινά πάντα από αυτή τη νέα, πιο καθαρή ματιά στα πράγματα.